Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε. Σημείο αναφοράς και απόψε πάμε να δούμε την εικόνα της ημέρας σε σχέση με την πανδημία. Ο κύριος Τάσος Χατζής απόψε κοντά μας, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών, ο πρώην διευθυντής της ΜΕΘ στο Πέδον Αγία Σοφία, παιδίατρος, εντατικολόγους, από τους κορυφαίους που έχουμε στη χώρα. Καλώς ήρθατε, γιατρέ. Ευχαριστώ. Ας αφήσετε το τελευταίο. Ευχαριστώ πολύ πάντως. Να είστε καλά, πάντα με τριόφρον. Λοιπόν, επίσης πρέπει να πω ότι έχουμε ένα από τα πολύ μεγάλα ονόματα της χώρας, τον καθηγητή πνευμολογίας, τον κύριο Παναγιώτη Μπεχράκη. Καλώς ήρθατε, κύριε καθηγητά. Καλησπέρα, κύριε Σαμαργινάτη. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Να είστε καλά. Λοιπόν, θα ξεκινήσω δυστυχώς με μια πολύ κακή είδηση, με το θάνατο ενός Ολυμπιονίκη, ο οποίος έχει γράψει ιστορία στο χώρο της ελληνικής ιστιοπλοείας και έφυγε σήμερα το πρωί νικημένος από τον κορονοϊό μόλις σε ηλικία 58 ετών. Αναφέρομαι στον Λεωνίδα Πελεκανάκη. Θέλουμε να στείλουμε και εδώ από το κανάλι, από το Άττικα, τα συλληπιτήριά μας στην οικογένειά του, πατέρας 3 παιδιών. Πρέπει να πω πραγματικά ότι έχει σοκαριστεί όχι μόνο ο ελληνικός αθλητισμός, ένας άνθρωπος ο οποίος έδινε μάχες μέχρι και τον Οκτώβριο ήταν στις θάλασσες, στην Ύδρα συμμετείχε εκεί στους αγώνες ανοιχτής θαλάσσης, αλλά ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν πραγματικά ένα θηρίο, λένε οι φίλοι του, και πώς ακριβώς έδινε αυτή τη μάχη με τον κορονοϊό. Εδώ και 2 μήνες είχε περάσει σε ένα καλό στάδιο, είχε αποσωληνωθεί, όπως έλεγαν οι φίλοι του, και ενώ προσπαθούσαν να περάσουν στο στάδιο του να μπορέσει πια να εξέλθει, υποτροπίασε και έφυγε από τη ζωή. Θέλω να ξεκινήσω με τον καθηγητή και να ρωτήσω σε σχέση με τον κορονοϊό, πώς ακριβώς βλέπουμε και νέους ανθρώπους να χάνονται, όπως και ο Ολυμπιονίκης μας. Παρακολουθούσα χθες το μέσο όρο ηλικία 46 έτη. Έχουμε τεράστιο πια πρόβλημα αύξηση κρουσμάτων στις ηλικίες 35 έως 54 ετών. Θέλω να ξεκινήσουμε από αυτό, κύριε καθηγητά. Είναι καλή διάκριση. Κοιτάξτε, πράγματι η πιθανότητα να νοσήσει κανείς όσο νεότερος είναι μικρότερη. Αυτό ξέρουμε γιατί συμβαίνει, γιατί η υποδοχή σε πάνω στους οποίους προσκολάται ο ιός, η υποδοχή του αναπνευστικού συστήματος, επί των οποίων γίνεται η πρώτη διείσδυση του ιού στον ανθρώπινο οργανισμό, είναι λιγότερη σε μικρότερες ηλικίες, είναι περισσότερη στους μεγαλύτερους. Από εκεί και πέρα όμως, ο ιός δεν κάνει διακρίσεις, δεν ξεχωρίζει τίποτε. Είναι ένα άβουλο όν, φτιαγμένο από τη φύση για να επιβιώνει και να πολλαπλασιάζεται. Έτσι πρέπει να το δούμε. Δεν ξεχωρίζει ούτε θρηστείες, ούτε επάγγελμα, ούτε φύλο, ούτε ηλικία. Παίζουν ρόλο όλα αυτά, αλλά είναι πολύ μικρός ο ρόλος τους. Ο ιός εξαπλώνεται όσο βρίσκει το έδαφος πρόσφορο και εκτελεί τη βιολογική του αποστολή. Το ζήτημα είναι εμείς πώς θα παίξουμε το δικό μας ρόλο σωστά. Το ότι ήταν νέος άνθρωπος, ναι, παίζει ρόλο. Είναι καλύτερη άμυνα, είναι λιγότερη πιθανότητα να νοσήσει κανείς, θεωρητικά τουλάχιστον. Όμως αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Οι λιγότερες πιθανότητες δεν αποκλείουν. Αυτό πρέπει να κάνουμε σαφές. Ότι όταν κάποιος έχει 5, 10, 20% πιθανότητες λιγότερες από κάποιον άλλο να νοσήσει ή να χάσει τη ζωή του άμα νοσήσει, αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να προσέχει λιγότερο. Παρερμηνεύεται το ζήτημα αυτό από τους νέους μας, παρερμηνεύεται από τους γυμνασμένους και τους αθλητικούς ανθρώπους της κοινωνίας, που δικαίως θεωρούν τον εαυτό τους γερότερο και σωστότερο, όμως πρέπει να κατανοήσουν ότι και εκείνοι κινδυνεύουν. Λιγότερο μεν, αλλά ναι, έχουν κίνδυνο. Αυτό είναι μήνυμα που πρέπει να το περάσουμε
Ιδίως στους 40άριδες και στους 30άριδες, οι οποίοι φυσικό είναι να αισθάνονται ότι όλος ο κόσμος τους ανήκει και δεν χάνουν ποτέ. Δυστυχώς και οι νέοι χάνουν. Ναι. Κύριε Χατζή, άκουγα τον ιστιοπλώο μας, τον Τάσο τον Μπουντούρη, όπου εξηγούσε, ήταν επιστήθη φίλη με τον Λεωνίδα Πελεκανάκη και έλεγε πως κόλλησε από την μικρή κόρη του. Ήταν πατέρας 3 παιδιών. Εγώ, λέει, επέμενα να πάει στο νοσοκομείο, πήγε τελικά την επόμενη ημέρα, τελικά είχε κολλήσει κορονοϊό, μάλλον το παιδί δεν είχε γρίπη, είχε κορονοϊό, το κοριτσάκι, και από εκεί και πέρα ξεκινά αυτή η περιπέτεια, η οποία καταλήγει στο θάνατο ενός 58χρονου συνανθρώπου μας. Τι να σχολιάσει κανείς, ο καθηγητής τα είπε εξαιρετικά, δεν έχω να προσθέσω κάτι. Ναι. Αλλά θα μου επιτρέψετε, γιατί προφανώς εγώ πρέπει να σχολιάσω για τα παιδιά τι συμβαίνει, που είναι το... Θα σας πω ότι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας λέει σαν μεγάλη επικεφαλίδα ότι τα παιδιά δεν κινδυνεύουν άμεσα από τον κορονοϊό, κινδυνεύουν έμεσα. Και αυτό το έμεσο δεν είναι έμεσα να κολλήσουν, είναι οι συνέπειες της πανδημίας που στα παιδιά έχει μια μεγάλη επίπτωση και στην ανάπτυξή τους και στην ψυχική τους κατάσταση και στην εκπαίδευση, στα ατυχήματα, στη διατροφή. Δηλαδή είναι τόσες οι επιπτώσεις της πανδημίας, οι έμεσες στα παιδιά, που καταλήγουμε να λέμε ότι έχουν εξίσου κίνδυνο, έστω και αν δεν είναι από τον ίδιο τον ιό, όσο οι ενήλικες. Άρα λοιπόν, βεβαίως λογικά λέμε ότι τα παιδιά κινδυνεύουν λιγότερο, τα παιδιά νοσούν λιγότερο, αλλά τα ίδια υφίστανται μια τέτοια επίπτωση της πανδημίας που οι διαστάσεις ίσως ακόμη δεν έχουν φανεί. Γιατί θα υπάρχει και συνέχεια. Και όταν η πανδημία φύγει, τα παιδιά θα έχουν χάσει μήνες από το σχολείο, θα έχουν υποστεί μια συνέπεια του εγκλισμού, των, αν θέλετε, περιορισμών, ακόμη και της ψυχικής πίεσης. Ξέρετε, η βία μες στην οικογένεια έχει αυξηθεί, πολλά πράγματα έχουν αλλάξει και αυτά στη ζωή των παιδιών βεβαίως θα χαραχτούν για όλους τη ζωή πια, για όλο τους το μέλλον. Ναι, ισχύει. Θα το δούμε. Λοιπόν, θέλω να έρθω στο άνοιγμα των σχολείων. Μου κάνατε την εισαγωγή ήδη, γιατρέ. Κύριε Μπεχράκη, λένε πολλοί πώς ακριβώς θα ξεκινήσει το άνοιγμα. Έχουμε την έναρξη των καταστημάτων, όλα αυτό δείχνουν. Αύριο φυσικά αποφασίζουν οι λοιμοξιολόγοι, αλλά θα ανοίξουμε τα καταστήματα. Έχουμε περάσει στο σταδιακό άνοιγμα της κοινωνίας. Ανοίξαμε τα δημοτικά, τα νηπιαγωγεία, τους παιδικούς σταθμούς. Πώς ακριβώς θα βλέπετε αυτό το σταδιακό άνοιγμα όλων των κοινωνικών, αν θέλετε, μονάδων? Η εκπαιδευτική κοινότητα είναι από μόνη της μια ολόκληρη κοινωνία. Τώρα πάμε στο άνοιγμα της αγοράς. Από Δευτέρα, μέσα στα μαγαζιά, θα μπορούμε να κλείνουμε ραντεβού και να πηγαίνουμε εκεί. Πώς βλέπετε αυτό να υλοποιείται και αν το συσχετίζετε? Υπάρχουν πολλοί συναδελφοί σας που φοβούνται απότομη αύξηση κρουσμάτων. Δηλαδή να μας ευνηδιάσει και πάλι ο κορονοϊός. Ήδη η Αττική έχει πάρα πολλά προβλήματα, ο κεντρικός τομέας και οι υπόλοιπες περιοχές φυσικά. Βάλατε πολλά θέματα. Να τα αρχίσουμε ένα-ένα. Να πιάσουμε καταρχήν τα σχολεία. Νομίζω ότι η έναρξη, το άνοιγμα των δημοτικών σχολείων έγινε. Δεν έχουμε πλέον να το συζητήσουμε εάν έγινε καλά ή κακά. Οι αριθμοί θα το δείξουν. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο που είναι πιο πολύ της αρμοδιότητας του φίλου μου, του κυρίου Χατζή, να πω μόνο μία κουβέντα. Ότι από την εμπειρία που είχαμε στην αντιμετώπιση του καπνίσματος στη χώρα, τα παιδιά διαπιστώθηκε ότι είναι ένας πολύ μεγάλος δάσκαλος του σπιτιού. Αυτό που μαθαίνει το παιδί στο σχολείο, να φοράει τη μάσκα, να τηρεί τις αποστάσεις, να πλένει τα χέρια του συχνά κάθε μέρα και να τηρεί κάποιους όρους υγιεινής, φοβούμενο την προσβολή από τον κορονοϊό, αυτό μεταφέρεται και στο σπίτι και είναι μια δύναμη πάρα πολύ μεγάλη που πρέπει να τη δει η κοινωνία ολόκληρη. Οι γονείς της ηλικίας των 30 και των 40 ετών, οι πανίσχυροι, βλέποντας το παιδί τους
Και ακούγοντας από το παιδί της την οδηγία, φοράτε μάσκα, πλύτε χέρια, τηρήστε οδηγίες, γίνονται καλύτεροι και πιο συνεργάσιμοι στην αντιμετώπιση του κορονοϊού. Το παιδί δεν πρέπει να το βλέπουμε μόνο σαν μαθητή. Είναι η δυνατότερη φωνή που υπάρχει μέσα σε ένα σπίτι σήμερα. Και αν την ενεργοποιήσουμε, έχει κέρδος όλη η κοινωνία. Αυτό το λέω, διότι το άνοιγμα των σχολείων δεν είχε μόνο το αρνητικό στοιχείο της αυξημένης κινητικότητας των ανθρώπων που θα συνοδεύσουν τα παιδιά στο σχολείο. Έχει και μια θετική πλευρά, που είναι ότι το παιδί επιβάλλει όρους λειτουργίας της οικογένειας, που είναι πάρα πολύ θετικό σημείο. Αυτό για τα σχολεία. Νομίζω ότι καλά λειτουργήσανε μέχρι στιγμής και θα παρακολουθείτε το πράγμα. Τώρα, το δεύτερο θέμα που θέσατε ήταν τι γίνεται με το εμπόριο. Βεβαίως. Σταδιακά, όλο το lockdown γίνεται για ένα συγκεκριμένο λόγο. Να προκληθεί μια ύφεση, μια αντιμετώπιση της εξάπλωσης του κορονοϊού, πράγμα που έχει γίνει επιτυχώς, και το τονίζω αυτό και το διευκρινίζω, ότι αρκεί κανείς να δει την πορεία των κρουσμάτων στη χώρα μας για να κατανοήσει ότι είμαστε στο καθοδικό σκέλος του δευτέρου κύματος, το οποίο ξεπεράσαμε με επιτυχία. Δηλαδή δεν υπήρξε ασθενής ο οποίος δεν μπόρεσε να διαγνωστεί ενώ έπρεπε, δεν υπήρξε ασθενής ο οποίος δεν μπόρεσε να βρει ένα νοσοκομείο για να νοσηλευτεί, δεν υπήρξε βαριά ασθενής ο οποίος χρειάστηκε μια μονάδα και δεν τη βρήκε. Άρα το υγειονομικό σύστημα άντεξε και αυτή τη στιγμή είμαστε με επιτυχία στο καθολικό σκέλος του δεύτερου κύματος και πορευόμαστε σε μια κανονικότητα σταδιακά. Ευτυχώς δεν επαναλαμβάνουν τα λάθη που έγιναν μετά το πρώτο κύμα. Σήμερα τα βήματα γίνονται πολύ προσεκτικά, γίνονται με πολλή μελέτη και χαίρομαι που έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε για το άνοιγμα των καταστημάτων. Νομίζω ότι εφόσον τα καταστήματα εστίασης και διασκέδασης, εφόσον οι θρησκευτικές τελετές τελούν υπό έλεγχο όπως είναι αυτή τη στιγμή, το να αρχίσει η αγορά σταδιακά, δειλά και πολύ προσεκτικά βήματα προς την κανονικότητα είναι κάτι που πρέπει να γίνει, είναι κάτι που η κοινωνία το ζητά από όλες τις πλευρές, όχι μόνο την οικονομική, αλλά και την κοινωνική. Η ισορροπία της κοινωνίας ολόκληρης είναι καλύτερη όταν οι εργασίες αρχίζουν να ξαναβρίσκουν τον παλιό τους ρυθμό. Σωστά. Αυτό όμως πρέπει να γίνει με έναν τρόπο πολύ λελογισμένο και με χαρά το βλέπω να γίνεται αυτή τη φορά, ενώ την άλλη είχα υψώσει φωνή διαμαρτυρίες για εκείνα που γινόντουσαν. Το θυμόμαστε. Η χαρά και ο ενθουσιασμός νικήσαμε. Τώρα πάλι έχουμε νικήσει, αλλά νομίζω ότι αυτή τη φορά, να χρησιμοποιήσω τη λαϊκή έκφραση, δεν θα την αδειάσουμε την καρδάρα. Διότι προσεκτικά κινούμεθα και επαναλαμβάνω, η εστίαση, η διασκέδαση και οι θρησκευτικές τελετές και οι συγκεντρώσεις στα σπίτια, αν θέλετε, οι μεγάλες, ήταν η εστίαση της υπερμετάδοσης της πανδημίας, που αυτή τη φορά ελέγχονται και νομίζω ότι δεν θα έχουμε άσχημα φαινόμενα. Εγώ είμαι συγκρατημένα αισιόδοξος για την πορεία. Κύριε καθηγητά, και πάω στον κύριο Χατζή, συμφωνείτε στο να ανοίξει η εστίαση σε 2-3 εβδομάδες από τώρα για τους εξωτερικούς χώρους? Βέβαια, δεν ξέρω πια με τη μεγάλη πτώση της θερμοκρασίας τώρα αυτό πώς ακριβώς μπορεί να υλοποιηθεί. Είναι ένα σενάριο που έχει πέσει στο τραπέζι, στο αν και εφόσον επιστημονικά υπάρχει μια πρόταση επιστημονική, αν θα μπορούσε να ανοίξει η εστίαση σε 3 εβδομάδες από τώρα στους εξωτερικούς χώρους. Πώς το ακούτε? Εγώ θα θεωρούσα ότι είναι πρόημη τέτοια σκέψη. Είναι πρόημη. Αυτή τη στιγμή. Είναι σαφές. Ότι, επαναλαμβάνω, εστίασης, διασκέδασης, νυχτερινή ζωή, θρησκευτικές τελετές και συγκεντρώσεις στα σπίτια είναι τα τελευταία που πρέπει να σκεφτούμε. Εάν αρχίσουμε
να δημιουργούμε ένα κλίμα ενθουσιασμού και διασκέδασης και εφησυχασμού, θα το πληρώσουμε πολύ πιο ακριβά και πάλι. Να αρχίσουν οι δουλειές που δεν λειτουργούν σε μηχανισμούς υπερμετάδοσης και σταδιακά θα φτάσουμε εκεί που λέτε. Αλλά το να προγραμματίσουμε από τώρα ότι σε 3 εβδομάδες θα ανοίξει η εστίαση και η διασκέδαση, νομίζω ότι είναι πρόημο, είναι λάθος σκέψης, είναι λάθος αντικείμενο προς εξέταση αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, έχουμε πάρα πολλά να πούμε για τα παιδιά μέσα στην οικογένεια, κύριε Χατζή. Θέλω να δούμε το φωτογραφικό υλικό από την γυρεότερη γυναίκα, η οποία εμβολιάστηκε στη Νέα Ιωνία από την μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων, όπου διαμένει. Δίπλα της βλέπετε είναι και η Υφυπουργός Εργασίας, η κυρία Δόμνα Μιχαηλίδου. Λοιπόν, η κυρία Ελευθερία στέλνει το μήνυμά της, κυριολεκτικά με το όνομά της. Συμβουλεύτηκε το γιατρό της, εμβολιάστηκε κύριε Χατζή, κύριε Μπεχράκη. Βλέπετε την φωτογραφία, νομίζω ότι στέλνει ένα μήνυμα. Είναι η γυρεότερη γυναίκα στην Ελλάδα και μπαίνει στο ρεκόρ Guinness, είναι παρά 3 μήνες μικρότερη από την κυρία η οποία είναι στην Ιαπωνία. Λοιπόν, 117 ετών, γεννήθηκε το 1903 και στέλνει ένα ηχηρό μήνυμα υπέρ του εμβολιασμού. Εξαιρετικό. Εξαιρετικό. Μπορώ να γυρίσω λίγο πίσω για το σχολείο, κάτι που είναι πολύ επίκαιρο. Βεβαίως. Συμφωνώ απόλυτα με όσα είπε ο καθηγητής, ίσα-ίσα ήταν και πολύ χαρακτηριστικά αυτά που είπε. Αλλά θέλω τώρα να δούμε λίγο μπροστά. Δεν έχουν ανοίξει ακόμη τα γυμνάσια και τα λύκεια. Ναι, σε αυτό θα σας πήγαινα. Οκ. Λυπάμαι που είμαι λίγο προτρέχω. Όχι, ρωτούν και οι γονείς, έχουμε πανελλήνιες. Αλλά είναι πολύ συγκεκριμένο αυτό που θέλω να πω. Πέρα το ότι όλοι ξέρουμε ότι τα παιδιά του Δημοτικού είναι πολύ πιο πειθαρχημένα από τα παιδιά του Γυμνασίου και του Λυκείου και θέλει πιο πολλή δουλειά, γιατί παίρνουν πρόημα τις κακές δικές μας συνήθειες των ενηλίκων. Αλλά κάτι που είναι όμως πολύ άμεσο. Πριν ανοίξουν τα γυμνάσια και τα λύκεια, αν μπορούσαν τουλάχιστον όλοι οι εκπαιδευτικοί και όλοι οι ενήλικες εργαζόμενοι στα σχολεία να έχουν κάνει ένα τεστ. Να ξέρουμε ότι γυρίζουν στα σχολεία με αρνητικό τεστ. Έχει πολύ μεγάλη σημασία. Να είναι η δεύτερη ώρα 0 σε σχέση με το Σεπτέμβριο που πάλι το είχαμε εισηγηθεί, ίσως και λέω σαν ιατρικός σύλλογος το είχαμε εισηγηθεί. Τέλος πάντων, τώρα μήπως μπορεί να γίνει αυτό. Και να έχουν εμβολιαστεί, να προσθέσω εγώ. Γιατί ζητούν προτεραιότητα οι εκπαιδευτικοί. Σωστό. Αλλά δεν νομίζω ότι χρονικά μπορεί να γίνει αυτό. Εν τέχει περιπτώσει, το τεστ είναι σχετικά το πιο άμεσο, το πιο εύκολο, έτσι, αναλογικά. Ας προηγηθεί το τεστ, να πάνε στο σχολείο οι εκπαιδευτικοί και όλοι οι άλλοι εργαζόμενοι, ο οδηγός του λεωφορείου, του σχολικού, οι καθαριστές, οι φροντιστές, όλοι αυτοί να ξέρουμε ότι μπαίνουν στο σχολείο με αρνητικό τεστ. Νομίζω ότι έχει μεγάλη σημασία. Λοιπόν, για τα παιδιά τα οποία δεν νοσούν, αλλά μεταδίδουν. Ρωτούν πολλοί γονείς. Στέλνω το παιδί στο σχολείο, δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο, εφόσον θα ανοίξει. Κύριε καθηγητά, είναι ένα θέμα το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για όλες τις οικογένειες. Τα παιδιά κυρίως είναι ασυμπτωματικά. Τα έχουμε συζητήσει πολλές φορές και από αυτό το βήμα, κύριε Χατζή. Επιστρέφοντας στο σπίτι, πώς ακριβώς τώρα μπορούμε να προστατεύσουμε και τους γονείς, αν και εφόσον ανήκει κάποιος σε ευπαθή ομάδα, ή ενδεχομένως και την επαφή με τον παππού και τη γιαγιά. Ξαναγυρίζουμε, κύριε καθηγητά, μου επιτρέπετε, και μιλάω για τα παιδιά, ξαναγυρίζουμε πάλι τον ίδιο κύκλο που κάναμε την πρώτη φορά. Στην πρώτη φάση. Και θυμίζω ότι υπάρχουν πολύ ωραίες οδηγίες που έχουν βγει από τον Ιατρικό Σύλλογο, από την Περιφέρεια Αττικής, που είναι βήμα-βήμα τι πρέπει να κάνουμε. Δεν θα τις πω αναλυτικά γιατί είναι κουραστικό, αλλά η ουσία ποια είναι, ότι τηρούμε τα μέτρα. Μην χαλαρώσουμε, ακόμη και εμβολιασμένοι όσοι είμαστε αυτή τη στιγμή, δεν πρέπει να χαλαρώσουμε τα μέτρα. Αυτό ισχύει και για τα παιδιά και παράκληση να μπουν στο site του Ιατρικού Συλλόγου, να δουν τις οδηγίες που λένε επακριβώς τι κάνουμε από το πρωί που ξυπνάει το παιδί, πώς ετοιμάζεται να πάει στο σχολείο, πότε δεν θα πάει, τι κάνει στο σχολείο, τι κάνει γυρίζοντας. Αυτό αν ακολουθούν καθημερινά πιστά, λογικά δεν θα υπάρξει πρόβλημα. Να ρωτήσω, εδόθησαν στοιχεία συγκεκριμένα από συναδέλφους σας Αμερικανούς και Βρετανούς, οι οποίοι έδωσαν τα 5 συχνότερα συμπτώματα
κύριε Χατζή, κύριε Μπεχράκη, για τα παιδιά, όπου τελικά δεν είναι τα δικά μας συμπτώματα, η απώλεια όσφρησης γεύσης ή υψηλός πυρετός, αλλά είναι η κούραση, είναι ο πονοκέφαλος, για τα παιδιά μιλώ, πυρετός φυσικά, πονόλαιμος και απώλεια όρεξης. Ωραία. Παραμένει το πιο συχνό ο πυρετός πάντα, σε όλους. Και νομίζω ότι το καμπανάκι. μόνο... Ακριβώς. Και το μόνο που θα μπορούσα να πω ανοιχτά σε όποιον ακούει και είναι γονιός, με το παραμικρό σύμπτωμα ας επικοινωνήσει με τον παιδίατρό του. Δεν βάζει ο ίδιος τη διάγνωση, δεν κάνει ο ίδιος θεραπεία. Πρέπει να μιλήσει με τον παιδίατρο, ο οποίος θα τον καθοδηγήσει και θα δει και το παιδί το πιο πιθανό και το πιο λογικό και από εκεί πέρα θα ακολουθήσει την πορεία του. Λοιπόν, πολύ σημαντικό αυτό όμως. Θέλω να πάω στο συγκλονιστικό βίντεο, πραγματικά έχει σοκάρει την κοινή γνώμη. Παρακολουθούσα χθες βράδυ το αποκλειστικό ρεπορτάζ της συναδέλφου της Κατερίνας της Ρίστα στο Σταρ. Τι έγινε ακριβώς με τον ξυλοδαρμό του εργαζόμενου μέσα στο μετρό στην Ομόνια από τους αρνητές της μάσκας. Γιατί ξεκίνησε το επεισόδιο με τον σταθμάρχη επειδή τους είπε να κατεβάσουν τα πόδια τους από το κάθισμα. Στην πορεία τους σύστησε ευγενικά ο άνθρωπος να βάλουν μάσκα. Λοιπόν, ο άνθρωπος αυτός κατέληξε στο νοσοκομείο. Ο Υπουργός Προστασίας, ο κ. Χρυσοχοΐδης, είπε ότι του φέρθηκαν σαν κτήνη και υπάρχει φυσικά από την αστυνομία γιγαντιαία, θα έλεγα, πρωτοβουλία να συλληφθούν αυτοί οι δύο κύριοι και να οδηγηθούν στην ελληνική δικαιοσύνη. Θέλω να δούμε το βίντεο, γιατί θέλω να σας ρωτήσω τι γίνεται με τους αρνητές ακόμη που υπάρχουν του κορονοϊού και της μάσκας. Τον έσπασαν στο ξύλο γιατί τους ζήτησε να φορέσουν μάσκα και να κατεβάσουν τα πόδια τους από το κάθισμα. Οι δύο νεαροί με απίστευτο μίσος χτυπούν το σταθμάρχη του μετρό της Ομόνιας ανελαίητα στα πλευρά, την κοιλιά, το κεφάλι και το πρόσωπο. Η άγρια επίθεση των αρνητών έγινε σήμερα το μεσημέρι. Ο εργαζόμενος του μετρό κατευθυνόταν στη δουλειά του. Είχε επιβιβαστεί στον σταθμό της Ανθούπολης και πήγαινε στην Ομόνια. Απέναντι του κάθονταν οι δύο νεαροί. Δεν φορούσαν μάσκα και ο ένας μάλιστα είχε απλώσει τα πόδια του στο κάθισμα. Ο υπάλληλος του μετρό του ζήτησε ευγενικά να συμμορφωθούν. Εκείνοι τον έβρισαν και τον έφθισαν. Ο άντρας κατέβηκε από το τρένο. Οι δράστες όμως τον ακολούθησαν. Διαγωνικά βλέπω να βγαίνουν έξω και οι τρεις. Τώρα άρχισαν να σηκωθούν συμφωνία, θα κάτω από μια παρατήρηση για μάσκα. Αφού να πηδήξουν παράθυρο, να βγω έξω να τους αρχίσω εγώ ο ίδιος. Δεν άνοιγε πόρτες ο οδηγός, όλοι κοπανάγαν τις πόρτες, φωνάζανε και αυτά. Από τα δύο κολόπεδα δεν οι μανάδες είναι και πάνε χτυπάνε δύο άτομα τον πατέρα τους. 45 χρόνια ήταν άνθρωποι. Σήμερα ήταν. Εντάξει, θα πεθάνουμε μεταξύ μας. Δεν υπάρχει μια ασφάλεια. Η διοίκηση της ΤΑΣΥ καταδικάζει απερίφραστα την απρόκλητη επίθεση. Θα συνδράμει στη λήψη όλων των απαιτούμενων μέτρων για την αποτροπή στο μέλλον ανάλογων βίων περιστατικών. Ο σταθμάρχης έχει μεταφερθεί στο νοσοκομείο με τραύματα στο κεφάλι. Για το απίστευτο αυτό συμβάν διενεργείται προανάκριση. Οι αρχές αναζητούν τους δύο ανήλικους μπράβους. Λοιπόν, θα πάμε σε διαφημίσεις και θα επιστρέψουμε με τον κύριο Μπεχράκη και τον κύριο Χατζή. Λοιπόν, επανήλθαμε. Πάω στον κύριο Παναγιώτη Μπεχράκη, τον καθηγητή πνευμονολογίας, και τον κύριο Τάσο Χατζή, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών, ο πρώην διευθυντής στην ΜΕΘ, στο Παιδόν Αγία Σοφία, παιδίατρος εντατικολόγος. Λοιπόν, είχαμε μείνει σε αυτές τις πολύ σκληρές εικόνες, όπου πραγματικά υπάρχει οργή και αποτροπιασμός για το πώς δύο νέοι άνθρωποι ξυλοκοπούν άγρια τον εργαζόμενο, γιατί τους είπε πολύ απλά να φορέσουν την μάσκα τους ή να κατεβάσουν το πόδι τους από το κάθισμα. Ο άνθρωπος διεκομίστη στο νοσοκομείο, να πω, και είναι σοκαρισμένος από το ξύλο. Ακούσατε τι έλεγαν οι άνθρωποι, οι οποίοι προσπαθούσαν να ζητήσουν βοήθεια ή ποιος ακριβώς μπορούσε να βοηθήσει. Κύριε καθηγητά. Η εικόνα αυτή που δείξατε
και το περιστατικό αυτό που συνέβη ουσιαστικά δεν αντικατοπτρίζει τίποτε περισσότερο από το ότι στη σημερινή κοινωνία παράγεται βία. Ναι. Στη σημερινή κοινωνία παράγεται έλλειψη κρίσης. Η συνισταμένη αυτών των δύο είναι το φαινόμενο που είδαμε πριν. Άνθρωποι νέοι, οι οποίοι χωρίς καμία λογική αντιμετωπίζουν το φαινόμενο του κορονοϊού και της πανδημίας, άνθρωποι νέοι, οι οποίοι χωρίς κανένα έλεγχο, χωρίς κανένα αυτοέλεγχο, εκφράζουν τη βία την οποία τους έχουμε εμφυτεύσει μέσα τους. Πρέπει να δούμε τις δικές μας ευθύνες, όχι μόνο εκείνους να κατηγορούμε. Η κοινωνία λειτουργεί κατά έναν τρόπο που παράγει αυτή τη βία, η κοινωνία λειτουργεί κατά έναν τρόπο που παράγει αυτή την έλλειψη κρίσης που τη βρίσκουμε στους αρνητές της πανδημίας σήμερα, και αυτά τα φαινόμενα ουσιαστικά δεν είναι τίποτα άλλο παρά το αντίτιμο λάθους χειρισμών που χρονίως γίνονται στη σημερινή κοινωνία. Να μην απορούμε που μας συμβαίνουν όταν τα βλέπουμε μπροστά μας, αλλά να αναλογιστούμε την ευθύνη μας και το ρόλο που έχουμε παίξει σαν τρόπος οργάνωσης του σημερινού κόσμου στην παραγωγή αυτών των φαινομένων. Εκεί πρέπει να προχωρήσουμε. Έχει κανείς αναζητήσει τις συνθήκες κάτω από τις οποίες μεγάλωσαν αυτά τα παιδιά? Έχει κανείς αναζητήσει τους όρους διαβίωσής τους? Έχει κανείς αναζητήσει τα στοιχεία του συναισθηματικού ελλείμματος που μπορεί να είχαν στην ανάπτυξή τους και στην ορίμασή τους? Έχει κανείς αναζητήσει το γιατί, πώς συμβαίνει το φαινόμενο τόσο μορφωμένοι άνθρωποι σήμερα, και φεύγω από το περιστατικό αυτό, πάω στους αρνητές μόνο, πολλοί επιστήμονες να αρνούνται την ύπαρξη του κορονοϊού και να αρνούνται να συνδράμουν στην μεγάλη παγκόσμια προσπάθεια για την αντιμετώπιση του. Αυτά όλα είναι προβλήματα που πρέπει να τα δούμε σε βάθος και όχι μόνο επιφανειακά. Τι κακά παιδιά ήταν αυτά, να τα πιάσουμε, να τα συλλάβουμε, να τα τιμωρήσουμε, ή τι ανοησίες λέει ο τάδε επιστήμον, του κολλάμε ένα χαρακτηριστικό και τελειώσαμε. Πρέπει να δούμε την αιτία που γεννά αυτά τα προβλήματα και πιστεύω ότι η ρίζα τους είναι στην συναισθηματική ορίμανση των ανθρώπων στη σημερινή κοινωνία και στην παιδεία. Εκεί πρέπει να σκύψουμε περισσότερο, άμα θέλουμε αυτά τα προβλήματα να αρχίσουν να ρεώνονται. Αν όλα τα στηρίξουμε σε μια επιφανειακή αντιμετώπιση, όπως συνηθίζουμε να κάνουμε στην αντιμετώπιση τέτοιων προβλημάτων, νομίζω ότι να μην απορρεύουμε που θα τα ξαναβρίσκουμε μπροστά μας. Κύριε Χατζή. Κοιτάξτε, εγώ βέβαια σε αυτά που είπε εξαιρετικά ο καθηγητής δεν θα προσθέσω κάτι. Θα πάω όμως από μια άλλη πλευρά. Αυτό το τραγικό, το τρομακτικό γεγονός που όλοι ζούμε βλέποντας αυτήν την εικόνα, πρέπει να γίνει διδαχή κατά κάποιο τρόπο στα παιδιά. Δηλαδή, να πούμε στα παιδιά, κοιτάξτε ένα συμβάν, το οποίο είναι μια ακραία μορφή βίας, μια ακραία μορφή αντίδρασης, την οποία εσείς δεν πρέπει ποτέ στη ζωή σας να κάνετε. Ναι. Πρέπει να τους εξηγήσουμε τι σημαίνει ήπια συμπεριφορά, τι σημαίνει ψύχρεμη αντίδραση, τι σημαίνει κατανόηση, τι σημαίνει ανοχή. Όλα αυτά πρέπει να γίνουν διδαχή. Είναι τραγικό να έχει συμβεί, μακάρι να μην είχε συμβεί. Αλλά καμιά φορά μαθαίνουμε και από αυτά τα τραγικά γεγονότα. Άρα λοιπόν θα μπορούσε, και είμαι σίγουρος ότι οι παιδαγωγοί το δέχονται αυτό, να αποτελέσει σε εισαγωγικά, να το πω, μάθημα στο σχολείο, στα σχολεία, ότι τι σημαίνει αυτή η εικόνα και πώς δεν πρέπει να την ξαναδούμε ποτέ. Είπε ο καθηγητής, λέει, γνωρίζουμε σε ποιο οικογενειακό περιβάλλον μεγάλωσαν. Συζητούσαμε και πριν ξεκινήσει η εκπομπή, γιατί εσείς δίνετε διαδικτυακές διαλέξεις για την αύξηση του αλκοολισμού. Ψυχοκοινωνικές συνέπειες της πανδημίας, ενδοοικογενειακή βία μέσα στο σπίτι. Γιατί τα βρίσκουμε όλα μπροστά μας και δυστυχώς έρχεται και η μετά-COVID εποχή, όπου αυτά όμως θα παραμείνουν και θα είναι εδώ. Είμαστε σε αυτή την εξέλιξη, το είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, ότι μέσω του ΕΔΙΠΗ,
έτσι, που είναι ο πρόεδρος και περιφερειάρχης, ο κ. Πατούλης, έχουμε οργανώσει μία σειρά από ομιλιών για τα 7 μείζωνα θέματα αγωγής υγείας των παιδιών. Σε αυτά μέσα είναι το κάπνισμα, είναι ο αλκοολισμός, είναι τα ατυχήματα, η παχυσαρκία, τα πάντα. Με τον καθηγητή τον Μπεχράκη, και συγγνώμη που δεν έχουμε προσυνεννοηθεί, το έχουμε συζητήσει πάρα πολύ αυτό το θέμα και πώς θα μπορέσουμε μέσα στην κοινωνία, προεξαρχών των παιδιών βεβαίως πρώτα, για τα παιδιά μας ενδιαφέρει, να τα βοηθήσουμε πώς στη ζωή τους θα μπουν σωστά. Καλά, για το κάπνισμα ο ίδιος έχει κάνει μεγάλο αγώνα, δεν έχω να πω τίποτα. Αλλά για το θέμα του αλκοόλ, πώς θα το χειριστούμε και άλλα μείζωνα θέματα, τα ατυχήματα, η παχυσαρκία, το ασφαλές σεξ, η προστασία από τις λοιμώξεις, τα εμβόλια, τα ναρκωτικά. Υπάρχουν τόσα θέματα με τα οποία πρέπει να δουλέψουμε παραγωγικά και προληπτικά. Και ένα από αυτά είναι και αυτό που είδαμε πριν, αυτή η ανεξέλεγκτη βία. Είτε είσαι θήτης, είτε είσαι θύμα. Κλείνοντας, θέλω ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο, γιατί είναι εμβληματικός ο καθηγητής στον τομέα του. Υπάρχουν πάρα πολλά ερωτήματα για το τι γίνεται με τον εμβολιασμό. Ο εμβολιασμός, να πω ότι έχει σπάσει ένα πολύ καλό θετικό ρεκόρ. Έχουν κλειστεί πάνω από 100.000 ραντεβού. Καλή είδηση. Ρωτούν πολλοί τι γίνεται με τους καπνιστές, κύριε καθηγητά, και επειδή έχετε δώσει έναν εμβληματικό αγώνα γι' αυτό. Τι γίνεται με τους καπνιστές, τι γίνεται με την χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, αν εγώ έχω άσθμα και πώς συνδέονται όλα αυτά με τους κινδύνους σε σχέση με τον κορονοϊό. Να κλείσω με αυτό. Βεβαίως. Θα κάνουμε ειδική εκπομπή, πρέπει να πω, γιατί είναι πάρα πολλά τα ερωτήματα. Αλλά μιας που είστε απόψε εδώ, μία πρώτη τοποθέτηση. Η πρώτη τοποθέτηση είναι ότι πήγε να γίνει μια παραπληροφόρηση με την ένταξη του κορονοϊού, ότι δήθεν η νοικοτήνη συμβάλλει στην άμυνα και ότι νοσούν λιγότερο οι άνθρωποι που καπνίζουν από εκείνους που δεν καπνίζουν. Ευτυχώς αυτό κατέπεσε συντομότατα. Είναι από τις αστείες εντός εισαγωγικών προσπάθειες που γίνονται για πρόθεση του καπνίσματος επαγγελματικό τρόπο. Δεν είναι τυχαία όλα αυτά τα γεγονότα. Ο κόσμος έχει μάθει να τα φυλάγεται. Είναι βέβαιο σήμερα ότι το κάπνισμα προάγει τη μεταδοτικότητα της νόσου, το κάπνισμα προάγει τη βαρύτερη εμφάνιση και πορεία της νόσου, το κάπνισμα προάγει την κακή έκβαση από την νόσο. Όλα αυτά έχουν αποδειχθεί βιβλιογραφικά και δεν χωράει καμία αμφιβολία. Όμως η ερώτησή σας μου δίνει το δικαίωμα να εκφράσω δημόσια ένα παράπονο ως προς την Επιτροπή των Λοιμοξιολόγων μας, η οποία έχει κάνει εξαίρετο έργο, αλλά έχει ένα μεγάλο κενό στο σημείο του καπνίσματος. Δεν έχει ενημερώσει την ελληνική κοινότητα, ούτε καν την Εθνική Επιτροπή για το Κάπνισμα, με ελληνικά στοιχεία σχετικά με τη σχέση καπνίσματος και κορονοϊού. Σαν έχετε ακούσει εσείς κάτι? Ούτε εμείς, ούτε κανείς γνωρίζει ελληνικά δεδομένα για τη σχέση του καπνίσματος και του κορονοϊού. Αυτά που σας είπα πριν αναφέρονται σε δεδομένα από άλλες χώρες, οι οποίες είχαν την ευγενή καλοσύνη να ανακοινώσουν τα αποτελέσματά τους προς την παγκόσμια ιατρική κοινότητα. Κύριε καθηγητά, επειδή έχει τεράστιο ενδιαφέρον, βάζουμε εδώ μία άνω τελεία, γιατί δεν έχουμε άλλο χρόνο, αλλά επειδή έχει τεράστιο ενδιαφέρον όντως το θέμα αυτό, θα κάνουμε μία ειδική εκπομπή με την δική σας πολύτιμη βοήθεια και θα επανέλθουμε. Είναι τεράστιο κεφάλαιο. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά και τον κύριο Παναγιώτη Μπεχράκη και τον κύριο Τάσο Χατζή. Σας ευχαριστώ πολύ. Παραμένουμε στην υγεία. Πάμε στα ΚΕΠ Υγείας, SDP Δίκτυο Υγειών Πόλεμων, για να δούμε την ενημερωτική καμπάνια.
Να πάμε στην περιφέρεια Αττικής, παραμένουμε στην περιφέρεια Αττικής. Πολύ καλή είδηση, να πω ότι υπάρχει μέχρι και τις 20 Ιανουαρίου παράταση για την υποβολή αιτήσεων για τις μικρές και τις πολύ μικρές επιχειρήσεις, οι οποίες επλήγησαν από τον κορονοϊό. Υπάρχει και το σχετικό γράφημα για να ενημερωθείτε. Εσείς λοιπόν όσοι ενδιαφέρεστε, είναι ένα τεράστιο πρόγραμμα των 250 εκατομμυρίων ευρώ έως 50.000 ευρώ για πολύ μικρές και μικρές επιχειρήσεις οι οποίες επλήγησαν από τον κορονοϊό. Παράταση μέχρι και τις 20 Ιανουαρίου μπορούμε να υποβάλουμε τις αιτήσεις μας. Λοιπόν, πάμε στο Δήμο Δάφνης Ημιτού. Κοντά μας απόψε η κυρία Γεωργία Σκιαδοπούλου, εκπαιδευτικός, η πολιτική εκπρόσωπος του Δήμου, η υπεύθυνη για το ΚΕΠ Υγείας του Δήμου. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Είστε στο πιλωτικό πρόγραμμα για την περιφέρεια Αττικής, ΕΔΠ, Δίκτυο Υγιών Πόλεων. Λοιπόν, μένω στο Δήμο Δάφνης Ημιτού, κυρία Σκιαδοπούλου. Και θέλω να εγγραφώ στο ΚΕΠ Υγείας, να μπω και στο λογισμικό, γιατί πλέον έχετε περάσει ούτως ή άλλως στην ψηφιοποίηση του προγράμματος, στο www.kepigeias.org, ή θέλω να έρθω στο ΚΕΠ Υγείας του Δήμου Δάφνης Ημιτού. Λοιπόν, πώς μπορώ να έρθω, πώς μπορώ να εγγραφώ, τι είναι το ΚΕΠ Υγείας? Πολύ ωραία. Όλα αυτά που θέσατε ως ερωτήματα είναι πάρα πολύ βασικά, γι' αυτό και βρίσκομαι σήμερα εδώ. Καταρχήν θα ήθελα να ευχηθώ ευτυχισμένος ο καινούριος χρόνος σε εσάς και στους τηλεθεατές του Άττικα, με υγεία, ευημερία και μακροζωία. Και τονίζω το θέμα της μακροζωίας, γιατί η κυρία Σαβοργινάκη είναι ένας από τους βασικούς στόχους του ΚΕΠ Υγείας, που ετυμολογικά το ΚΕΠ Υγείας, και αυτό το λέω μέσα σε παρένθεση, γιατί πολλοί κόσμος μπερδεύει το ΚΕΠ Υγείας με τα κέντρα υγείας ή με το ΚΕΠ το οποίο εξυπηρετεί τους δημότες. Ναι. Το ΚΕΠ Υγείας λοιπόν ετυμολογικά είναι Κέντρο Πρόληψης Υγείας. Σαν στόχος του είναι η προαγωγή της υγείας μέσω της πρόληψης και του προσυμπτωματικού ελέγχου. Η πρόληψη λοιπόν είναι αυτή, για να συνδέσω την ευχή μου, για που μας χαρίζει την μακροζωία. Ναι. Όλοι μας, και εσείς, αλλά και εγώ προσωπικά, αλλά και οι τηλεθεατές σας, έχουμε βιώσει είτε από το οικογενειακό μας περιβάλλον, αλλά είτε και από το συγγενικό, είτε και από το φιλικό μας, άτομα τα οποία νόσησαν με βαριά νοσήματα. Κυρίως ο καρκίνος είναι αυτός που μας ταλαιπωρεί τις τελευταίες δεκαετίες και είναι ο θανάσιμος εχθρός μας, όπου διαπίστωσαν την νόσο αυτή σε πολύ προχωρημένο στάδιο. Εδώ λοιπόν έρχεται το ΚΕΠ Υγείας να κατευθύνει τους συνδημότες μας, τους συμπολίτες μας, ούτως ώστε να τους βάλει σε μια διαδικασία πρόληψης. Οπότε όταν στη ζωή τους παρουσιαστεί ένα από τα 11 επικίνδυνα νοσήματα που ασχολείται το ΚΕΠ Υγείας, να το προλάβει σε τέτοιο βαθμό, ούτως ώστε να μην εξελιχθεί και φυσικά να γλιτώσει τη ζωή του. Όταν λοιπόν θέλει ένας συνδημότης μας, ένας συνάνθρωπός μας, είτε από το δικό μας το Δήμο που έχουμε ΚΕΠ Υγείας, είμαστε ανάμεσα στους 135 περίπου, αν δεν κάνω λάθος, δήμους πανελλαδικά που έχουμε εφαρμόσει το ΚΕΠ Υγείας. Ωστόσο υπάρχουν και άλλοι δήμοι οι οποίοι δεν έχουν ακόμη ΚΕΠ Υγείας. Είμαι σίγουρη όμως ότι όλο αυτό θα εξαπλωθεί πανελλαδικά, γιατί πραγματικά οι στόχοι του είναι πάρα πολύ σημαντικοί. Θέλει λοιπόν κάποιος συνδημότης μας να εγγραφεί. Μπαίνει στο ίντερνετ, πατάει στην διεύθυνση www.kepigeias.org και εκεί με πολύ απλά βήματα, δηλαδή και αρχάριοι ακόμη στην χρήση των υπολογιστών που τους σεβόμαστε φυσικά, με πολύ απλά βήματα και έχοντας το άμκα τους, ένα κινητό τηλέφωνο, την διεύθυνσή τους και κάποια άλλα στοιχεία δευτερεύοντα που ζητάει, δημιουργείται το ηλεκτρονικό τους προφίλ. Βάζουν δικό τους κωδικό οι μελλοντικοί ωφελούμενοι, ο οποίος κωδικός αυτός είναι προσωπικός και το ξέρει μόνο ο ωφελούμενος. Από εκεί και πέρα, χρησιμοποιώντας τον κωδικό του και εφόσον ολοκληρωθεί η εγγραφή, μπορεί να μπαίνει στο ηλεκτρονικό προφίλ του μέσω της διεύθυνσης που σας έδωσα προηγουμένως. Φυσικά για το δικό μας το Δήμο θα επιλέξει, γιατί βγάζει στο φάκελο,
βγάζει όλους τους δήμους που έχουν ΚΕΠ Υγείας. Θα επιλέξει λοιπόν για το συγκεκριμένο το δικό μας το Δήμο τώρα, Δήμο Δάφνης ή Μητού. Οπότε σε εμάς θα έρθουν απευθείας όλα τα προσωπικά του στοιχεία και φυσικά τηρούνται όλα τα προσωπικά δεδομένα. Κυρία Σκεδοπούλου, πώς μπορούμε εμείς να κλείσουμε λοιπόν εξετάσεις μέσω του Δήμου μας, Δάφνη Μητός? Αναφέραμε με τον κύριο Μπεχράκη στην χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια στην ΧΑΠ, όπου είναι ένα από τα 11 νοσήματα που περιλαμβάνονται στο ΚΕΠ Υγείας. Πώς μπορώ λοιπόν εγώ να έρθω και να κλείσω τις εξετάσεις μου μέσω του Δήμου? Ωραία. Οι εξετάσεις δεν κλείνονται. Παρέλειψα να σας πω προηγουμένως ότι σαν ΚΕΠ Υγείας προσφέρουμε μέσα από δράσεις δωρεάν γίνεται ο προσυμπτωματικός έλεγχος. Οπότε μέσα από την ενημέρωση που έχουν οι ωφελούμενοι μας, μέσω SMS, είτε μέσα από το site του Δήμου μας, είτε από αναρτήσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ενημερώνονται για το πότε θα πραγματοποιηθεί η δράση ελεύθερου προσυμπτωματικού ελέγχου. Για παράδειγμα, να αναφέρω ότι το 2020 κάναμε έλεγχο προσυμπτωματικό σε δημότες μας, αλλά και σε άλλους φυσικά από όμορους δήμους δημότες, στην οστεοπόρωση, στο ανέβρισμα κοιλιακής αορτής, κάναμε τεστ για τον καρκίνο του μαστού και φυσικά συνεχίζουμε. Λοιπόν, είναι 11 θανάσιμα νοσήματα. Ναι. Αν και εφόσον όμως γίνει σωστά ο προσυμπτωματικός έλεγχος, έχουμε την πρόληψη, λειτουργείται ως πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, το όραμα του Γιώργου Πατούλη, και με ειδοποιείται στο σωστό χρονικό διάστημα που εγώ πρέπει να κάνω την εξέτασή μου για τον καρκίνο του μαστού, έχετε την ηλικία, έχετε το χρόνο που πρέπει να ξανακάνω εγώ το check-up και να υποβληθώ για παράδειγμα στην μαστογραφία. Μου υπενθυμίζετε ως Δήμος, ως ΚΕΠ Υγείας Δάφνης ή Μητού, πότε πρέπει να κάνω τη μαστογραφία, κυρία Σκεδοπούλου? Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Σας υπενθυμίζουμε μέσω SMS ή μέσω email, εφόσον αυτό επιλέξετε εσείς, δημιουργώντας το ηλεκτρονικό σας προφίλ, πώς θέλετε να ειδοποιήσετε. Ωστόσο, παρέλειψα να πω προηγουμένως ότι επειδή υπάρχουν κάποιοι συνάνθρωποι μας, οι οποίοι δεν χειρίζονται το ίντερνετ, το ΚΕΠ Υγείας μας βρίσκεται στη Δάφνη, όπου εκεί υπάρχει εξαιρετική υπάλληλός μας, η νοσηλεύτρια, η κυρία Έλενα Γαβριήλ και η κυρία Νάνση Κιλού, η οποία μας έχει έρθει από την περιφέρεια και την ευχαριστούμε πολύ, όπου μπορούν να κάνουν οι κυρίες αυτές την εγγραφή στην δημότισσα ή στο δημότη που δεν μπορεί να χειριστεί τον ηλεκτρονικό υπολογιστή. Και μέσω φυσικά τηλεφώνου, μέσω του κινητού, ειδοποιείται ότι την τάδε του μηνός θα γίνει ο προληπτικός έλεγχος. Δωρεάν, κυρία Σκεδοπούλου, για τους ανασφάλιστους? Δωρεάν είναι για όλους. Δωρεάν είναι για όλους. Εξαιρετικά. Και φυσικά και για τους ανασφάλιστους και για τους άπορους. Εδώ θέλω να εστιάσω ότι το ΚΕΠ Υγείας, μέσα στον ηλεκτρονικό φάκελο του κάθε ωφελούμενου μας, υπάρχει ο κατάλογος όλων των ιατρών μας, του Δήμου μας. Οπότε, εάν κάποιος χρειάζεται ανά πάσα στιγμή έναν δερματολόγο, όπου δεν είναι το θέμα της ασθένειας του δέρματος, δεν είναι μέσα στα 11 επικίνδυνα νοσήματα, μπορεί πάρα πολύ εύκολα, χρησιμοποιώντας τον κωδικό του, να βρει και να επιλέξει εκείνος ποιον γιατρό θέλει. Εμείς έχουμε όλους τους πάροχους γιατρούς και από εκεί και πέρα εκείνος επιλέγει που θέλει να αποτανθεί. Στις συγκεκριμένες τώρα για τους πάροχους γιατρούς θα υπάρχει ένα ποσοστό που θα είναι δωρεάν για τους πάροχους γιατρούς, όχι για τις προληπτικές εξετάσεις, για τους άπορους και για τους ανθρώπους οι οποίοι είναι οικονομικά ευάλωτοι. Ώστε να αποκτήσουμε την κουλτούρα, κυρία Σκεδοπούλου, γιατί δεν την έχουμε την κουλτούρα και πρέπει να την αποκτήσουμε. Μας έλεγε ο δήμαρχός σας, ο κύριος Τάσος Μπινίσκος, ότι έχει μεγάλη ανταπόκριση και έχει αγκαλιαστεί και από τους κατοίκους στη Δάφνη και τον Ημιτό, αλλά και από τους όμορους δήμους, όπου εσείς τους εξυπηρετείτε. Πραγματικά. Και εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον κύριο Γεώργιο Πατούλη, ο οποίος είναι ο πρωτοπόρος σε όλη αυτή την προσπάθεια και είναι Περιφερειάρχης Αττικής, είναι και πρόεδρος του ΙΣΑ, που χάρισε σε αυτόν οι δήμοι μας, σε επίπεδο δήμων πια, η προαγωγή της υγείας είναι εφικτή. Να δώσουμε τα 11 θανάσιμα νοσήματα. Είναι ασθένειες, κυρίες και κύριοι, οι οποίες αν όντως μπορούμε να προλάβουμε
και η πρόληψη θα μας βοηθήσει, μπορούμε να σωθούμε, μπορούμε να γλιτώσουμε τη ζωή μας. Αν και εφόσον όμως αργήσεις, είναι οι περισσότερες μορφές καρκίνου είδα, θανατηφόρες ασθένειες, δεν μπορείς να έχεις ίαση, θεραπεία. Θα προσθεθεί και ο κορονοϊός, μας ενημέρωσε και ο δήμαρχός σας, γιατί πλέον η πανδημία είναι σημείο αναφοράς. Να δώσουμε τα 11 θανάσιμα νοσήματα, κυρία Σκιαδοπούλου, με τη βοήθειά σας. Φυσικά. Πρόκειται για 5 καρκίνους. Είναι ο καρκίνος του μαστού, ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας, ο καρκίνος του παχαίου σεντέρου, ο καρκίνος του προστάτη, το μελάνομα, οι καρδιαγγειακές παθήσεις, είναι η οστεοπόρωση, είναι το ανέβρισμα κοιλιακής αορτής, είναι η ΧΑΠ, η χρόνια αναπνευστική ανεπάρκεια και επίσης πολύ σημαντικό, γιατί ασχολείται το ΚΕΠ-Υγείας και με τα ψυχολογικά θέματα που από εδώ και πέρα και λόγω κορονοϊού θα αυξηθούν πάρα πολύ και φυσικά δεν το ευχόμαστε αυτό, είναι η κατάθλιψη και η άνοια. Σε αυτό το σημείο, συγγνώμη, θα ήθελα να προσθέσω, γιατί είναι πολύ σημαντικό και το έχουμε αγκαλιάσει πραγματικά όλοι εμείς του ΚΕΠ-Υγείας. Σε λίγο καιρό θα λειτουργήσει στο Δήμο μας και συμβουλευτικό κέντρο άνοιας. Καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι αυτό, γιατί πια το Αλτσχάιμερ και η άνοια είναι επίσης... Έτσι, μπράβο, πολύ σωστά. Η νέα μάστιγα, κυρία Σκιαδοπούλου. Άρα εσείς θα ξεκινήσετε, μας δίνετε και είδηση, σε λίγο καιρό, για όσους ενδιαφέρεστε, γιατί μας παρακολουθούν και οι οικογένειες, από τη Δάφνη και τον Ημιτό θα υπάρξει αυτό το κέντρο. Πολύ σημαντικό και πολύ σημαντική η δράση. Να επισημάνουμε εδώ ότι όσοι δεν έχετε πρόσβαση, έχουμε δώσει πώς μπαίνετε στο www.kepiggias.org, πολύ απλά και για όσους δεν τα έχετε και πάρα πολύ καλά με τεχνολογία. Όμως υπάρχει και βοήθεια από εσάς, κυρία Σκιαδοπούλου, από το Δήμο σας και με την ειδική, η οποία είναι η νοσηλεύτρια, και με την συνεργάτη από την Περιφέρεια Αττικής, όπου μπορούμε να βοηθήσουμε τους συνημότες σας, τους συμπολίτες μας, να εγγραφούν. Αν θέλετε να σας πω τη διεύθυνση. Βεβαίως. Ελευθερίου Βενιζέλου 5 και Αβέροφ στη Δάφνη, δίπλα στην τράπεζα Eurobank. Εκεί που συστεγάζονται και τα δημοτικά ιατρεία μας και το κοινωνικό φαρμακείο μας. Και το τηλέφωνο είναι 210-97-69-598. Ωραία, γιατί το θέλουν το τηλέφωνο οι τηλεθεατές, το χρειάζονται. Να ρωτήσω ποια είναι η διαφορά με το πολυιατρείο, γιατί πολλοί λένε ΚΕΠ-Υγείας έχει σχέση με το πολυιατρείο ή όντως αλληλοσυμπληρώνονται αυτά? Πολύ σωστά το είπατε. Αλληλοσυμπληρώνονται τα δημοτικά ιατρεία με το ΚΕΠ-Υγείας. Το μόνο είναι ότι εμείς ασχολούμαστε αποκλειστικά με τα 11 θανάσιμα νοσήματα που προανέφερα. Σωστά. Αλλά είμαστε σε απόλυτη συνεργασία με τα δημοτικά ιατρεία μας και πραγματικά είναι και αυτή μια πολύ σημαντική δομή. Μπράβο, κυρία Σκιαδοπούλου, συγχαρητήρια. Λοιπόν, οι Δήμοι, όπως είπαμε, πρωταγωνιστούν, κυρίες και κύριοι, και στην πρόληψη της υγείας, χάρη στον Περιφερειάρχη Αττικής. Οι 66 Δήμοι, Περιφέρεια Αττικής, η μεγαλύτερη περιφέρεια της χώρας. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Η κυρία Γεωργία Σκιαδοπούλου είναι η πολιτική εκπρόσωπος από το Δήμο Δάφνης Ημιτού, εκπαιδευτικός, υπεύθυνη για το ΚΕΠ-Υγείας. Η πρόληψη σώζει ζωές. Θα προσθεθεί και ο κορονοϊός στα 11 θανάσιμα νοσήματα, για να δούμε τι ακριβώς θα γίνεται και με την πανδημία. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε, να είστε όλοι καλά. Μπορώ, συγγνώμη, να συμπληρώσω κάτι, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Το Σάββατο γίνεται μια δράση μέσω του ΚΕΠ-Υγείας για την πανδημία του κορονοϊού. Να την επικοινωνήσουμε. Μπράβο, θα πραγματοποιηθούν rapid tests μέσω της μεθόδου drive-through. Σωστά, στην κοινότητα του Ημιτού, στην οδό Ελευθερωτών, από τις 10 η ώρα μέχρι τις 3 το μεσημέρι. Λοιπόν, όποιος ενδιαφέρεται, μεθαύριο Σάββατο. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ θερμά. Πάρα πολύ ευχαριστούμε εσάς που ήσασταν και απόψε κοντά μας. Να είστε όλοι καλά. Καλό βράδυ.